ότι είσαι για όλα αυτά. Στο γεγονός ότι παίρνει παράδοση. Αν μια άνθρωποι προς τα εκτός σας σίγουρο να καταλάβετε αμέσως τι είναι κρίση. Να πιστώ ότι έτσι είναι και όχι. Λέω στους περιπτώσεις ξαναδέεις, όταν μου... Αυτό θα πάρω λίγο. Φύγε. Φύγε ρε. Ξεκάρφατος ο ξένος, εντελώς. Πού, σε τι. Μεγάλο πεύκο, τι, καταδρομής, τι. Πεζοναύτες, τι. Πεζοναύτες. Πεζοναύτες, γουστάρω. δεν